You will be surprised with what I found around the world. Greek is everywhere. Do you speak Greek? Καλημέρα, καλημέρα. Είμαι η Αλεξάνδρα και καλώς ήρθες στο Do You Speak Greek. Σίγουρα ξέρεις ότι η ελληνική γλώσσα επηρέασε όλη τη σύγχρονη ζωή. Τέχνες, γράμματα, επιστήμες. Όμως το ήξερες ότι μπορείς να βρεις παραδείγματα αυτής της επιρροής ακόμη και στην ίδια σου την πόλη? Κάνε like σε αυτό το βίντεο και πάμε αμέσως να σου δείξω 10 επιγραφές με ελληνικά από όλο τον κόσμο. Και αν έχεις δει και εσύ ελληνικά στην πόλη σου, γράψε μου στα σχόλια. Ξεκινάμε! Ξεκινάω από το μακρινό Λος Άντζελες και το Πανεπιστήμιο της Νότιας Καλιφόρνιας, όπου θα δεις αυτήν εδώ την επιγραφή. Νους υγιής, εν σώματι υγιή, που σημαίνει ότι για να είναι υγιές το μυαλό μας, πρέπει να κατοικεί, να βρίσκεται μέσα σε ένα υγιές σώμα. Για πες, συμφωνείς? Το γυμναστήριο είναι απαραίτητο. Πάμε τώρα στο διάσημο Πανεπιστήμιο του Yale, όπου στην είσοδο της ιατρικής του σχολής θα δεις γραμμένη αυτήν εδώ τη φράση. Λαμπάδια έχουσιν μεταδώσουσι της άλλης. Μία φράση που προέρχεται από την πολιτεία του Πλάτωνα, όπου περιγράφεται η ιδανική κοινωνία και σημαίνει αυτοί που έχουν το φως να το μεταδώσουν και στους άλλους. Ιδανική κοινωνία χωρίς να βοηθάμε ο ένας τον άλλον, δεν νομίζω ότι μπορεί να υπάρχει. Πάμε τώρα λίγο πιο ανατολικά στο κολέγιο της Βοστόνης. Εκεί θα δεις μία επιγραφή με μία πολύ γνωστή αρχαία ελληνική φράση από την Ιλιάδα. Εν αριστεύειν. Σημαίνει να αριστεύεις, να είσαι άριστος, και την ίδια φράση θα την βρεις σε αρκετά πανεπιστήμια όλου του κόσμου. Αυτή η φράση ταιριάζει τέλεια εκεί, γιατί προτρέπει τους φοιτητές να γίνονται όλο και καλύτεροι. Κατά τη διάρκεια των αιώνων, η ελληνική γλώσσα εξελίχθηκε. Η επιρροή της όμως παρέμεινε μεγάλη. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτής της επιρροής είναι και τα Ευαγγέλια που γράφτηκαν στα ελληνικά και διαδόθηκαν σε όλο τον κόσμο. Έφτασαν μέχρι το Σικάγο, όπου στο πανεπιστήμιο, στη νομική σχολή του Northwestern, θα δεις αυτήν εδώ την επιγραφή από το Ευαγγέλιο του Ιωάννη. Ο λόγος πλήρης χάριτος και αληθείας, μία φράση που ταιριάζει απόλυτα σε μία νομική σχολή, γιατί ένας ολοκληρωμένος λόγος πάντα πηγάζει από την αλήθεια. Έτσι δεν είναι? Η κοινή ελληνική επηρέασε ακόμη και την Ιαπωνία, γιατί ένα ακόμη απόσπασμα από το Ευαγγέλιο του Ιωάννη υπάρχει στην Ιαπωνική Βουλή. Η αλήθεια ελευθερώσει ημάς,
που θέλει να πει πόσο σημαντική είναι η αλήθεια μας για να νιώθουμε ελεύθεροι. Όταν μιλάς ελληνικά, πάντα μιλάς την γλώσσα της αλήθειας. Αυτή η έκφραση μάλλον πρέπει να είναι εκεί στη Βουλή για να το θυμίζει στους πολιτικούς. Παραμένω στην Ιαπωνία και θα πάω σε ένα μέρος όπου έγινε ένα από τα πιο δραματικά γεγονότα όλης της ανθρώπινης ιστορίας, τη Χιροσίμα. Στο πάρκο της Ειρήνης, πάνω στη καμπάνα, έχουν γράψει μία από τις πιο διάσημες και πιο ουσιαστικές αρχαίες ελληνικές φράσεις, πάνω στην οποία στηρίχθηκε όλη η σοκρατική φιλοσοφία, γνώθη σ' αυτόν. Γνώθη σ' αυτόν που σημαίνει ότι πρέπει να γνωρίζουμε καλά τον εαυτό μας, να έχουμε αυτογνωσία για να μπορούμε να συνυπάρχουμε ειρηνικά πάνω σε αυτόν τον πλανήτη. Μήπως θα πρέπει να το γράψουμε και σε άλλα μέρη του κόσμου? Πάμε λίγο πιο μακριά στην Αυστραλία και στο Πανεπιστήμιο του Queensland. Εκεί θα δεις γραμμένη μία φράση από έναν λόγο του Περικλή που είναι ο απόλυτος ύμνος προς την Αθήνα, τον πολιτισμό της και τη δημοκρατία της. Φιλοκαλούμεν τε γάρ μετευτελείας και φιλοσοφούμεν άνευ μαλακίας. Όχι η βρισιά. Στα αρχαία ελληνικά σημαίνει δειλία και η φράση θέλει να πει να αγαπάμε το ωραίο με απλότητα και να φιλοσοφούμε χωρίς να φοβόμαστε. Αφού γύρισα όλο τον κόσμο, έλα πίσω στην Ευρώπη και πάμε στο Πανεπιστήμιο του Εδιμβούργου. Εκεί θα δεις την έκφραση «η παιδεία και της σοφίας και της αρετής μήτυρ». Προέρχεται από τον Αριστοτέλη και μας θυμίζει πόσο σημαντική είναι η παιδεία και η εκπαίδευση στην κοινωνία μας. Έχει πάντως ενδιαφέρον ότι τόσες πολλές αρχαίες ελληνικές λέξεις υπάρχουν και σήμερα στο λεξιλόγιό μας. Πάμε τώρα στη Γερμανία και πιο συγκεκριμένα στην Φραγκφούρτη και στην γέφυρα Eiserner Steg. Ελπίζω να το λέω σωστά. Εκεί θα δεις γραμμένο έναν στίχο από την Οδύσσεια του Ομήρου. Πλέον επιείνω παπόντων επάλω θρώους ανθρώπους. Μία φράση που γράφτηκε για το εμπόριο που γίνεται ανάμεσα σε ανθρώπους που μιλάνε διαφορετικές γλώσσες και γι' αυτό γράφτηκε εκεί στη γέφυρα για να δείξει ότι η Φραγκφούρτη είναι μία πόλη που έχει ανθρώπους από διαφορετικές κουλτούρες. Ταιριάζει, Πάμε τώρα λίγο πιο κοντά και στην Αίγυπτο, όπου εκεί θα δεις γραμμένο το όνομα της Αλεξάνδρειας στα ελληνικά. Κάτι που έγινε για να τιμήσει τον ιδρυτή της, τον Μέγα Αλέξανδρο. Το πιο σημαντικό όμως ελληνικό κείμενο που βρέθηκε στην Αίγυπτο, τώρα θα το βρεις στο Βρετανικό Μουσείο. Μιλάω για τη στήλη της Ροζέτας. Σκέψου το σαν ένα λεξικό
που με βάση την ελληνική γλώσσα μας βοήθησε να καταλάβουμε τον αρχαίο Αιγυπτιακό πολιτισμό. Αυτό μας δείχνει ότι η ελληνική γλώσσα είναι μία από τις αρχαιότερες του κόσμου και ότι ήταν πολύ σημαντική στον τότε γνωστό κόσμο. Την τελευταία φορά που η ελληνική γλώσσα ήταν lingua franca, εξελίχθηκε η ανθρώπινη σκέψη και δεν ήταν απλώς ένα μέσο, αλλά ένα σύστημα ιδεών που διαμόρφωσε τον τρόπο με τον οποίο ο άνθρωπος σκέφτεται, αμφισβητεί και κατανοεί τον κόσμο. Μια αφύπνιση του πνεύματος. Greek is not just a language, it's a movement.